Και έχω έρθει εδώ πέρα για να σας πω ένα μήνυμα. Θα σας μιλήσω για κάποιον που είναι πάρα πολύ σημαντικός. Η πιο σημαντική ύπαρξη σε αυτόν τον κόσμο, μήπως γνωρίζετε ποιος είναι? Η πιο σημαντική ύπαρξη είναι αυτή που θα γράψω αυτή τη στιγμή. Είσαι εσύ. Ο άνθρωπος. Ο άνθρωπος έχει ένα πολύ σημαντικό χαρακτηριστικό. Συνέχεια ψάχνει κάτι να βρει. Ένα από αυτά που ψάχνει να βρει ο άνθρωπος είναι η αγάπη. Όλοι θέλουμε να μας αγαπάνε, όλοι θέλουμε να νιώθουμε αγαπητοί στο περιβάλλον μας, αλλά ο άνθρωπος αντί για αγάπη δυστυχώς αυτό που βρίσκει είναι μοναξιά. Έτσι ο άνθρωπος συνεχίζει και ψάχνει, ψάχνοντας να βρει ειρήνη. Ειρήνη όχι μόνο μεταξύ χωρών, ειρήνη μέσα στο σπίτι του, στο περιβάλλον του, ειρήνη μέσα στην καρδιά του. Αλλά αντί για ειρήνη δυστυχώς ο άνθρωπος ψάχνει αυτό που γράφω, ψάχνει και βρίσκει διαμάχες δυστυχώς. Αλλά ο άνθρωπος συνεχίζει, δεν σταματάει εκεί πέρα. Ψάχνει μήπως μπορέσει και βρει ελπίδα. Ελπίδα ότι αύριο θα είναι μια καλύτερη μέρα, ότι θα βρεις μια καλύτερη δουλειά, ότι θα βρεις έναν νέο σύντροφο που θα μπορεί να πληρώσει τον νίκη σου. Αλλά δυστυχώς, αντί για ελπίδα, αυτό που βρίσκεις είναι φόβος. Φόβος γιατί δεν ξέρεις τι σου ξημερώνει αύριο, δεν ξέρεις αν θα έχεις λεφτά να πληρώσεις τον νίκη σου, μήπως χάσεις κάποιον αγαπημένο σου άνθρωπο. Και τι συνεχίζεις και ψάχνεις κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Γι' αυτό είναι η συγχώρεση. Όλοι έχουμε ανάγκη να μας πει ότι κάποιος μας συγχωρεί όταν κάνει με κάποιο λάθος, όταν πληγώνει με κάποιον. Αλλά δυστυχώς, αντί για συγχώρεση, συνήθως συμβαίνει το αντίθετο και αυτό που βρίσκουμε είναι ενοχή. Οπότε, καθώς έχουμε γράψει τα 4, αγάπη, ειρήνη, ελπίδα, συγχώρεση, αντί για αυτά, βρίσκουμε μοναξιά, διαμάχες, φόβο και ενοχή. Η ερώτησή μου για σένα είναι αν ξέρεις, αν γνωρίζεις κάποιον που υπάρχει που μπορεί να σου τα δώσει όλα αυτά. Και είμαι εδώ για να σου πω ότι υπάρχει κάποιος που μπορεί να σου τα δώσει όλα αυτά. Αυτός ο κάποιος είναι ο Θεός. Έτσι ο άνθρωπος προσπαθεί με δικά του μέσα να πλησιάσει τον Θεό και αυτό το κάνει πολλές φορές μέσω της θρησκείας. Πηγαίνοντας στην εκκλησία, ανάβοντας ένα κερί, κάνοντας μια προσευχή, μιλώντας μια εικόνα. Αλλά ο άνθρωπος δεν σταματάει εκεί. Ψάχνει τον Θεό μέσα από τις καλές του πράξεις. Κάνοντας καλά έργα, δίνοντας τα λεπτά του σε ανθρώπους που έχουν ανάγκη, διάφορες αγαθοεργίες, νομίζω ότι πλησιάζει τον Θεό. Όμως δεν σταματάει εκεί ο άνθρωπος. Συνεχίζει μέσα από την επιστήμη, μέσα από τη γνώση. Και νομίζετε ότι με αυτά τα πράγματα θα βρει τον Θεό, θα πλησιάζει τον Θεό. Αλλά υπάρχει ένα εμπόδιο, ίσως μόλις το γράψω, να πείχεις γιατί θα σε ενοχλήσει, αλλά είναι αλήθεια, γιατί το λέει η Γραφή. Αυτό είναι η αμαρτία. Λέει στη Γραφή ότι όλοι αμάρτησαν και στερούνται τη δόξα του Θεού και δεν υπάρχει δίκαιος ούτε ένας. Το μισθό της αμαρτίας είναι θάνατος. Έτσι, ο μισθός της αμαρτίας είναι θάνατος και έτσι ο Θεός κατάλαβε ότι με τις δικές μας δυνάμεις δεν μπορούμε να πλησιάζουμε τον Θεό. Έτσι έκανε κάτι. Έκανε κάτι. Έστειλε κάποιον εδώ στη γη να σταυρωθεί για μας, γιατί ο λόγος του λέει ότι ενώ εμείς ήμασταν αμαρτωλοί, εκείνος έστειλε αυτόν για να σταυρωθεί για εμάς, τον Ιησού Χριστό. Και έτσι έστειλε τον Ιησού Χριστό, όμως οι άνθρωποι τον σταύρωσαν και ο Ιησούς Χριστός φόρεσε ακάθινα στεφάνι, σήκωσαν τα χέρια του, κάρπωσαν τα χέρια του και τα πόδια του. Όμως ο Ιησούς Χριστός δεν έμεινε εκεί πέρα. Βγήκε από το θάνατο, μετά από 3 μέρες βγήκε από τον τάφο και αναστήθηκε. Και κάνοντας αυτό εδώ πέρα ο Ιησούς Χριστός, οι άνθρωποι μπήκαν σε 2 κατηγορίες. Η πρώτη κατηγορία είναι αυτή που θα γράψω εδώ πέρα. Όπου στο κέντρο της καρδιάς τους βάλανε το εγώ. Είμαι μια χαρά, δεν χρειάζομαι τον Χριστό, έχω την υγεία μου, έχω τα λεφτά μου, έχω τη δουλειά μου. Τι να μου κάνει ο Ιησούς Χριστός? Δεν το χρειάζομαι.
Οπότε είμαι καλά. Υπάρχει όμως και μια άλλη κατηγορία. Είναι αυτοί που βάλαν στο κέντρο της καρδιάς τους και της ζωής τους τον Ιησού Χριστό. Γιατί κατάλαβαν ότι είναι αμαρτωλοί. Είπα ναι, είμαι αμαρτωλός. Κάνοντας αυτό εδώ πέρα, αυτό το πράγμα, έκαναν δύο απλά βήματα. Και με δύο απλά βήματα οι άνθρωποι μπορεί να ανήκουν σε αυτή την κατηγορία. Το πρώτο βήμα, για να έχεις αυτή την καρδιά, είναι αυτό που γράφω τώρα εδώ πέρα. Η λέξη πιστεύω. Πίστευτο ότι ο Ιησούς Χριστός είναι ο Υιός του Θεού και θα βρω και κάτι αμαρτίες του προσωπικά. Και οι άνθρωποι αυτή τη κατηγορία και με αυτή την καρδιά κάνουν και κάτι άλλο. Αυτό ήτανε. Να δεχτούν ότι ο Ιησούς Χριστός ήρθε εδώ στη γη και σταυρώθηκε προσωπικά και το δέχτηκαν μέσα στην καρδιά τους, μέσα στην ψυχή τους και ο Ιησούς Χριστός τους έδωσε αιώνια ζωή. Στην Αγία Γραφή λέει ότι είναι αποφασισμένο τους ανθρώπους να πεθάνουν, ύστερα δε από τούτο είναι κρίση. Υπάρχουν αυτές οι δύο κατηγορίες και θέλω να σου πω ότι οι άνθρωποι που έχουν αυτή την κατηγορία και είπαν όχι στο Θεό και έχουν αυτή την καρδιά και είπαν δεν χρειάζομαι τον Θεό και είμαι καλά, ο Θεός τους απέρριψε. Οι άνθρωποι όμως αυτής της κατηγορίας, που ανήκουν σε αυτή την κατηγορία, είναι αυτοί που δέχτηκαν τον Ιησού Χριστό, ότι σταυρώθηκε για αυτούς και τώρα ανήκουν στην οικογένεια του Θεού και θα είναι αιώνια μαζί τους. Και η ερώτηση που έχω να σου κάνω είναι, ποια πιο καρδιές έχεις, αυτήν ή αυτήν? Η δεύτερη ερώτηση που έχω να σου κάνω είναι σε ποια κατηγορία θέλεις να ανήκεις, σε αυτήν ή σε αυτήν? Δίνω όλη τη δόξα στο Θεό γιατί είχα αυτή την καρδιά, δεν πίστευα στο Θεό, έκανα κάποιες καταχρήσεις, κάποια άσχημα πράγματα, αλλά πίστεψα και δέχτηκα τον Ιησού Χριστό στη ζωή μου και αυτό άλλαξε τη ζωή μου και μου έδωσε αιώνια ζωή και αιώνια προοπτική. Και σε καλώ αυτή τη στιγμή να το κάνεις. Η ομάδα μου και εγώ είμαστε εδώ πέρα να σου δώσουμε κάποια φυλάδια και να σου πούμε περισσότερα σχετικά με αυτό. Θα σε ευχαριστώ πολύ.